Είναι σχεδόν Χριστούγεννα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχει φωτάκια πίσω. Ότι έχουμε δώρα. Δεν είναι δώρα βέβαια. Είναι πράγματα που έχω αγοράσει. Αλλά αισθάνομαι λίγο σαν ένα Χριστούγεννα γιατί ετοιμάζομαι να ανοίξω τα κουτιά. Έχουμε πάρει πολλά πράγματα εδώ στο Miami, South Beach. 2 νύχτες πριν φύγουμε. Μεθαύριο πετάμε για να φύγουμε από τη χώρα. Και έχω πάρει κάποια πράγματα Amazon, eBay και λοιπά. Έχουμε ήδη κάνει κάποια unboxing σε διάφορα βίντεο. Αλλά ήθελα τώρα επί τη ευκαιρία να τα ανοίξω όλα δια μιας σε αυτό το βίντεο. Να δούμε τι έχουμε πάρει, πόσο κόστησαν. Γιατί έχουμε πάρει πολλά ηλεκτρονικά. Γιατί εδώ πέρα είναι πιο οικονομικά σε σχέση με άλλα μέρη. Τώρα επί τη ευκαιρία έχουμε πάρει και κάποια ψιψιψόνια. Κάποια πραγματάκια όπως προστατευτικά για την οθόνη του λάπτοπ μας κλπ. Αλλά τέλος πάντων έχουμε πάρα πολλά πράγματα εδώ πέρα και θέλαμε να ανεφοδιαστούμε. Η μεγάλη εξοικονόμηση γίνεται όταν παίρνεις drone, κινητό, λάπτοπ, μεγάλα πράγματα, αλλά έχουμε και κάποια πιο μικρά πραγματάκια. Τώρα αναρωτιέμαι τι είναι αυτό. Α, ναι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ανταλλακτικό pen για το Samsung Galaxy S24 Ultra, γιατί γενικά είμαι στη γύρα πολύ και χρησιμοποιώ pen και συνήθως χαλάνε, σπάνε, πρέπει να τα αλλάξω και συνήθως έχω καμιά 3-4 digital pen τέλος και αυτό το πήρα για το κινητό μου, για το Samsung Galaxy S24 που πήρα και εδώ στη χώρα προσφάτως και το έχουμε κάνει unboxing σε... Είναι αυτό το κινητό που τραβάει βίντεο, εντάξει, μόλις το συνειδητοποίησα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κινητό που αγοράσαμε πρόσφατα εδώ πέρα, κόστησε περίπου 550 ευρώ κάπου εκεί. Έχει 512 GB χωρητικότητα. Εδώ πέρα ένα pen για αυτό το κινητό. Αυτό το pen κόστησε 19,5 ευρώ. Ενώ από ό,τι είδα στο Scrooge, αν έπαιρνα ένα αντίστοιχο, θα κόστιζε γύρω στα 40 ευρώ. Έτσι υπάρχει μια σημαντική διαφορά εκεί και στο pen αυτό. Εγώ πάντα έχω θέματα με τα pen. Θέλω από πριν να έχω ανταλλακτικά να είμαι καλυμμένο. Λοιπόν, πάμε σε ένα νέο πακέτο τώρα. Δεν ξέρω τι έχει εδώ πέρα. Ελπίζω να καταφέρω να το ανοίξω εύκολα. Γιατί καμιά φορά τα κλείνουν πάρα πολύ καλά. Ωραία. Έχω και ένα μαχαίρι βέβαια αν χρειαστεί. Αλλά νομίζω το έχουμε. Δεν το έχουμε. Το έχουμε. Ωραία. Και τώρα που λέγαμε για pen προηγουμένως, αυτό είναι ένα pen το οποίο είναι για το Microsoft Surface Book 3 και 2, γενικά για το Surface Book. Το συγκεκριμένο λέει ότι είναι το μοντέλο 1776. Λοιπόν, αυτό το pen, γιατί έχουμε πάρει ένα laptop που έχει και οθόνη φυσική για την Νίκη πλέον, μπορεί και η Νίκη να χρησιμοποιεί pen παράλληλα. Εγώ έχω 2-3 pen τα οποία έχουν αρχίσει να έχουν κάποια θεματάκια σιγά σιγά, ένα δυο από αυτά. Τα pen είναι ζωτική σημασία για τη δουλειά μου και έτσι όποτε μπορώ παίρνω και από ένα pen. Κόστησε 32,5, είναι το Surface Pen, το οποίο είναι το μοντέλο 1776 και στην Scrooge που έριξα μια πολύ γρήγορη ματιά εμφανίζεται μόνο ένα, ακριβώς το ίδιο μοντέλο αλλά στα 100 ευρώ. Έτσι δεν ξέρω αν είναι η κλασική του τιμή. Μάμε να έχω πληρώσει αρκετά λεφτά για τέτοια Surface Pen στο παρελθόν, η αλήθεια είναι. Συχνά παίρνω κάποιες άλλες μάρκες από μιμήσεις για να βγει πιο οικονομικά, αλλά ήταν τεράστια διαφορά, μπορώ να πω, 32,50 με 100. Αν είναι η κλασική τιμή αυτής του Scrooge, δεν ξέρω. Λοιπόν, ωραία, πάμε να ανοίξουμε κάτι άλλο. Πάμε να ανοίξουμε αυτό εδώ. Οκ. Αυτό είναι ένα smartwatch. Έχουμε παραγγείλει από ένα smartwatch ο καθένας, εγώ και η Νίκη. Το ένα έχει ήδη φτάσει, έφτασε πριν λίγες μέρες. Είναι αυτό εδώ. Είναι το Garmin Forerunner 245 Music. Αυτό όταν βγήκε το ρολόι κόστιζε γύρω στα 300-350 ευρώ. Το συγκεκριμένο είναι μεταχειρισμένο. Έχουμε πάρει από ένα ο καθένας, εγώ και η Νίκη, και κόστισε 100 ευρώ το καθένα. Θέλαμε ένα σχετικά καλό ρολόι, smartwatch. Αυτό είναι το Νίκης, θα βγάλω τώρα το άλλο. Να δούμε λίγο κιόλας αν είναι ok, πακεταρισμένο κλπ. Ναι, έχει και ακόμα το βιβλιαράκι με τις οδηγίες. Πολύ ωραία, γιατί είχαμε πάρει, να πούμε την αλήθεια, πήραμε κάποια ρολόγια που χαλάσαν πολύ γρήγορα. Ήτανε τα Amazfit Beat 6, κάτι τέτοιο. Και τα είχαμε πάρει γιατί ήταν και διάβροχα, τα είχαμε πάρει από Amazon, στην Αγγλία τα είχαμε παραγγείλει. Και κολυμπήσαμε το καλοκαίρι στην Ελλάδα και κάναμε 2-3 μπάνια και χαλάσανε. Και τα στείλαμε πίσω στην Amazon. Ήταν ολόκληρη περιπέτεια γιατί μόνο μέσω Αγγλίας μπορείς να τα στείλεις πίσω. Οπότε είχαμε οικογενειακό μέλος που τα έστειλε στην Amazon. Και μετά μας έστειλαν καινούρια για να αντικαταστήσουν τα προηγούμενα. Και τα έχουμε σε κουτιά, κάθονται. Τι να τα κάνουμε. Είναι ρολόγια που μας ενοχλούσε το λουράκι και ταυτόχρονα είχαν πρόβλημα με τη θάλασσα, δηλαδή μετά από λίγα μπάνια χαλάσανε. Οπότε τώρα θέλαμε να αντικαταστήσουμε τα ρολόγια. Εμένα θα είναι το γκρι το δικό μου από ό,τι φαίνεται. Εκτός αν αποφασίσουμε με την Νίκη, ίσως να θέλει φόρτιση. Εκτός αν αποφασίσουμε με την Νίκη να πάρει αυτή το γκρι και εγώ το μαύρο. Για να τα δούμε κιόλας.
Είναι ίδια μου φαίνονται. Ωραία, όπως και να έχει θα το δούμε αυτό, θα το αποφασίσουμε. Αλλά ήταν άλλη μια αγορά που ήταν απαραίτητη για εμάς, γιατί θέλουμε να κολυμπάμε, να τρέχουμε, να ελέγχουμε πόσες ώρες κοιμόμαστε κλπ. Και το smartwatch μπορεί να σε βοηθήσει πάρα πολύ με αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε κάτι άλλο. Να είναι κάτι για τις οθόνες, αν όχι, δεν είναι. Αυτό εδώ, είτε το πιστεύετε είτε όχι, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μικρά φακελάκια, όχι φακελάκια, χαρτάκια, τα οποία απορροφάνε την υγρασία μέσα από μια διάβροχη κάμερα. Έτσι, άμα πας για, δεν ξέρω, για να κάνεις diving, καταδύσεις, και είσαι με την αδιάβροχη κάμερά σου μέσα στη θήκη της, μπορεί να θολώσει και να θολώσει όλο το πλάνο και να γίνει χάντα. Οπότε αυτά τα μικρά χαρτάκια τα βάζεις μαζί με την κάμερα μέσα στη θήκη της, ας πούμε την GoPro, και απορροφάνε την υγρασία και έτσι μπορείς να έχεις πλάνα καθαρά, χωρίς θολά πλάνα που έχουν γεμίσει υγρασία κλπ. Και η κάμερά σου. Είναι αυθεντικά της ίδιας της GoPro και κόστησαν περίπου 7 ευρώ, 6,70 κάπου εκεί. Είναι 12 από ό,τι είχα σημειώσει, αλλά εδώ δεν ξέρω αν μπορώ να μετρήσω 12, τέλος πάντων είναι το ένα πάνω στο άλλο. Είναι γύρω στα 10-12, νομίζω ότι είναι 12 πάντως. Θα μετρήσουμε μαζί. 12 είναι, το βρήκα. Ας πούμε ότι είναι 12, δεν το λέει εδώ πάνω πάντως, αλλά αφού τα κατάφερες να τα μετρήσεις εσύ. Πάνε αυτά λοιπόν. Πάμε στο επόμενο. Θα αφήσουμε το μεγάλο πακέτο για το τέλος. Λοιπόν, εδώ μέσα τώρα υπάρχουν και άλλα τέτοια. Μάλλον ήταν σε δύο συσκευασίες. Μάλλον ήταν μοιρασμένα στη μέση ή κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό είναι άλλο πακέτο. Άρα μάλλον είχα πάρει για κάποιο λόγο από δύο ξεχωριστούς πολιτές το ίδιο προϊόν. Νομίζω ότι ο ένας είχε μόνο ένα και ήταν πιο οικονομικό και ο άλλος είχε λίγο πιο ακριβό, αλλά είχε παραπάνω και ήθελα να κάνω οικονομία εκεί. Ουσιαστικά έχω πάρει και άλλα τέτοια. Να το αφήσουμε εκεί πέρα. Λοιπόν, προχωράμε τώρα σε κάτι που νομίζω ότι είναι για την οθόνη του υπολογιστή. Για να δω. Γιατί έχουμε διαρκώς προβλήματα σε βάθος χρόνου, εντάξει, δεν είναι ότι σπάμε τον υπολογιστή μας κάθε μέρα. Αλλά μέχρι τώρα έχουμε σπάσει όλες τις οθόνες όλων των υπολογιστών μας. Εκτός από το πιο πρόσφατο που αγόρασα πριν 3 μήνες. Όλοι οι άλλοι έχουν σπασμένη οθόνη. Και επειδή αντικαταστήσαμε τώρα μόλις τους υπολογιστές μας, έχω αποφασίσει να βάλουμε κάτι στις οθόνες των λάπτοπ μας για να τα προστατεύσουμε. Τώρα η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω τι είναι αυτό. Θα πρέπει να το διαβάσω πρώτα, αλλά πιθανώς να είναι αυτό που ανέφερα προηγουμένως. Ωραία, αυτό το χαρτάκι δεν αγόρει, θα το ανακαλύψουμε μαζί και εκεί εδώ μέσα. Λοιπόν, τι μπορεί να είναι αυτό. Μοιάζει να είναι κάτι σαν περιοδικό. Αλλά όχι, είναι η συσκευασία αυτού του πράγματος που ανέφερα προηγουμένως. Το οποίο δεν είναι καν tempered glass, γιατί δεν μπορούσα να βρω tempered glass. Είναι απλώς ένα αυτοκόλλητο που μπαίνει πάνω στην οθόνη για να μην τη γρατζουνάς, ας πούμε, τόσο εύκολα. Δεν είναι τόσο για να προστατευτεί από το σπάσιμο, αλλά είναι για να μην γρατζουνιστεί. Επίσης, διάβασα σχόλια ότι μπορεί να βοηθήσει να γράψεις, γιατί εγώ γράφω με pen, για τα μαθήματά μου χρησιμοποιώ το pen. Και έτσι μπορεί αυτό να μου επιτρέψει να χρησιμοποιώ το pen με μεγαλύτερη άνεση και σκεφτόμουν ότι μπορεί να βοηθήσει. Ωραία. Αυτά κόστησαν 7,70. Είναι 3, θα βάλουμε τα δύο τώρα και θα έχουμε ένα ανταλλακτικό. Μάλλον κάτι τέτοιο θα κάνουμε. Είναι για το μέγεθος 15,6. Άκυρο. Είναι 13,5 inches, sorry Νίκη, εσύ δεν έχεις. Δεν πειράζει, δεν ήθελα. Άρα είναι μόνο για μένα. Ξέρεις γιατί έγινε αυτό τώρα. Απλώς προσπαθούσα να θυμηθώ γιατί έγινε αυτό. Ήμασταν στη φάση που θα παίρναμε λάπτοπ για σένα 13 inches. Και τελικά αποφασίσαμε να πάρουμε 15 inches όταν ανακάλυψα ότι η κάρτα γραφικών στο μοντέλο με 15 inches είναι κατά πολύ ανώτερη από την κάρτα γραφικών του μοντέλου που πήρα εγώ. Και έτσι τελικά καταλήξαμε με αυτά για 13 inches, ενώ εσύ έχεις 15 inches. Ωραία, τώρα λοιπόν, προτεραιότητα θα δώσω σε αυτό το κουτί. Θα δώσω αυτό το κουτάκι. Κατά τύχη. Ναι. Ήταν τυχαίο. Το πάω σχεδόν, ας πούμε, με βάση το μέγεθος. Προσπαθώ να πάω από τα μικρά στα μεγάλα.
διαλύει λιγότερο. Οπότε, Πρόσεχε, γιατί έχουμε μόνο ένα. μόνο ένα μαχαίρι, όντως, ναι. Σε αυτό το σπίτι γιατί έχουμε μόνο ένα. Οκ, εντάξει, δεν το χρησιμοποιήσω εδώ γιατί αυτό είναι πιο εύκολο χωρίς μαχαίρι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ μέσα αρχικά υπάρχει αυτό, το οποίο είναι ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου. Ωραία. Τα οποία έχουν πολύ ιδιαίτερο χρώμα. Ας πούμε ότι ξεχωρίζουν κατά πολύ. Δεν είναι τα συνηθισμένα γυαλιά που θα πετύχεις. Οτιδήποτε. Είναι κάπως μοβ. Ωραία είναι. Σ' αρέσουν. Αχα. Είναι έτσι λίγο αναλλακτικά. Θυμάμαι ότι ήθελα να τα πάρω παλιότερα και εξαντλήθηκε το συγκεκριμένο μοντέλο και εξαφανίστηκε. Και έλεγα πού είναι τα μοβ γυαλιά. Και ήθελα να πάρω να έχω μοβ. Μου άρεσαν. 20€ κοστίζουν τα συγκεκριμένα. Είναι μια μάρκα που λέγεται Atticl, A-T-T-C-L, κάπως έτσι. Έχω πάρει αρκετές φορές γυαλιά τους. Και ενώ μου αρέσουν, το βασικό δεν με έχουν σπονσοράρει τίποτα τέτοιο. Πάντα τα σπάω, τα γρατζουνάω, έχω θέματα. Νομίζω ότι ίσως να είναι και λίγο, ας πούμε, άμα αθλήσετε πολύ και κυκλοφορείτε πολύ, μπορεί να είναι και λίγο ευαίσθητα για αυτό το πράγμα και εγώ αυτό κάνω, όλο ταξιδεύω. Αλλά ναι, όλα τα γρατζουνάω τα κάνω χάλια. Αλλά έχω 2-3 ζευγάρια και αλλάζω μετά από κάποιους μήνες που τα καταστρέφω. Επόμενο, είτε το πιστεύετε είτε όχι, είναι ένα πεν. Είναι άλλο ένα πεν. Οκ, έχω πάρει πεν. Το παραδέχομαι, Νίκη, το ξέρω ότι το ανακαλύπτεις τώρα, ότι έχω πάρει πεν. Αλλά χρειάζονται και ήθελα να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Περάσαμε από Μαϊάμι, Αμερική, και λέω αν είναι να κάνεις τέτοιες αγορές, κάνετε τώρα που είναι πιο οικονομικά και υπάρχουν πολλές επιλογές. 30€ κόστησαν αυτά τα πεν, αυτά που είναι, πώς λέγονται, MetaPen. Είναι μια μάρκα που δεν είναι επίσημη μάρκα, ας πούμε, της Microsoft. Δεν είναι δηλαδή το pen της Microsoft, είναι μια εναλλακτική. Αυτά κοστίζουν γύρω στα 30€. Και έχω πάρει δύο τέτοια. Ένα μεταγενέστερο μοντέλο και ένα το προηγούμενο μοντέλο. Για να έχω πολλές επιλογές, γιατί καμιά φορά υπάρχει πρόβλημα, ένα bug με ένα pen, το οποίο δεν υπάρχει με ένα άλλο. Τέλος πάντων, θέλω να έχω πολλά διαφορετικά pen για ώρα ανάγκης. Λοιπόν, ξέρω ότι ακούγεται παρανοϊκό αυτό για τα pen. Αλλά πέρυσι σε κάποια φάση είχα χαλάσει όλα με τα pen και έπρεπε να διδάξω με το δάχτυλο. Και προσπαθούσα να γράψω με το δάχτυλο. Ήμασταν σε ένα διαμέρισμα κάπου στη Βραζιλία με άπειρη υγρασία. Τα ηλεκτρονικά μας είχαν αρχίσει όλα να έχουν προβλήματα και το τελευταίο μου pen είχε χαλάσει. Και σκέφτηκα, δεν θα αφήσω ποτέ τον εαυτό μου να μείνει χωρίς pen. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο για τη δουλειά σου και είσαι στη μέση του πουθενά και κανείς δεν έχει pen για τη συσκευή σου. Οπότε από τότε δεν έχει ξανασυμβεί και δεν πρόκειται να ξανασυμβεί, είμαι προετοιμασμένο. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι σκουφάκια για τα μικρόφωνά μας. Συγκεκριμένα είναι για τα μικρόφωνα Lark M2S. Τα χάσαμε αυτά προηγουμένως και πήραμε δύο καινούργια, κοστίζουν 10€ αυτά τα δύο. Περνάμε στο επόμενο κουτί που είναι αυτό εδώ. Αχα, οκ. Αυτό είναι το pen που ανέφερα προηγουμένως. Άρα ουσιαστικά συνολικά πήρα 3 pen για τους υπολογιστές μας και ένα pen μικρό για το κινητό μου. Έτσι θα έχω 2 pen για το κινητό μου και θα έχουμε ένα 5-6 για τους υπολογιστές για να είμαστε προετοιμασμένοι. Αρχικά αυτά είναι φίλτρα για το drone μας. Έχουμε πάρει ένα καινούριο drone, ένα DJI Mini 5 Pro, το Mini 5 Pro, και αυτά τα φίλτρα είναι κάτι σαν γυαλιά ηλίου για το drone σου. Αυτά τα συγκεκριμένα πάνε από το 8 μέχρι το 256, έχει 6 επιλογές, 8, 16, 32, 64, 128 και 256. 256, δεν το έχω ξαναπεί αυτό. Και αυτά συνδυάζουν ND, Neutral Density φίλτρο, με Polarizer. Και θέλαμε κάτι τέτοιο για να μπορούμε να τραβάμε πλάνα στη θάλασσα, κοντά στη θάλασσα, χωρίς τόση αντανάκλαση κλπ.
Το πακέτο του drone από μόνο του έχει μόνο 3 ND filters. Δεν θυμάμαι ποιους αριθμούς, αλλά είναι κάτι σαν 8, 32 και 256, κάτι τέτοιο. Και δεν έχουν polarizer μέσα. Αυτό είναι πλήρες πακέτο, έχεις μέσα για τα polarizer και αν εκείνα χαλάσουν, τυχόν κάποια στιγμή, έχεις αυτά για backup ή αν χαλάσει κάποιο από αυτά μπορείς να χρησιμοποιήσεις εκείνα, δηλαδή είσαι λίγο πιο άνετος. Λοιπόν, 63 ευρώ κόστησε. Αυτό το πακέτο λοιπόν είναι για τον drone, το βάζουμε στην άκρη. Και τώρα ανοίγουμε. Μέσα στο πακέτο επίσης είχα πάρει και κάτι ακόμη που ήταν κι άλλα από αυτά τα χαρτάκια για την υγρασία της GoPro και άλλα 2 σκουφάκια για τα μικρόφωνά μας, γιατί θεώρησα ότι εφόσον χάσαμε τα πρώτα είναι πολύ πιθανό ότι θα χάσουμε και τα δεύτερα, οπότε ήθελα να πάρω και τρίτα και τώρα θα έχουμε 2 ζευγάρια ώστε αν χαθεί το ένα να μην χρειαστεί να... γιατί αυτό είναι τόσο συγκεκριμένο για αυτά τα μικρόφωνα που ξέρω ότι δεν θα το βρούμε ποτέ άμα δεν το πάρω τώρα. Και μετά σίγουρα θα προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια κάλτσα ή κάτι τέτοιο και θα έχουμε άλλα αστεία παρατράγουδα με τα επεισόδια και με τα βίντεο που τραβάμε. Οπότε θεώρησα ότι είναι καλό τώρα που είμαστε εδώ να αγοράσω και κάποια πραγματάκια, να τα έχω μετά στη βαλίτσα μου. Δεν ζυγίζουν και τίποτα αυτά 2 σκουφάκια για μικρόφωνο. Ωραία, λοιπόν, επόμενο πακέτο είναι αυτό. Γι' αυτό. Τελικά θα ανοίξουμε αυτό. Είναι το πρώτο τελευταίο κουτί. Γιατί το επόμενο είναι πολύ μεγάλο, θα αφήσουμε το μεγάλο για το τέλος. Θα ανοίξουμε αυτό. Εδώ. Thank you. Έχουμε γεμίσει κουτιά. Ήρθαμε μόνο για 7 μέρες στο Μαϊάμι. Για να είμαι ειλικρινής, η πρώτη χάθηκε λόγω μιας κακοτυχίας που είχαμε με τις πτήσεις. Που τελικά όμως εξελίχθηκε σε δωρεάν πτήση για εδώ αργότερα από ό,τι είχαμε κανονίσει, οπότε δεν μας πείραξε και τόσο. Έτσι μπορώ να πω ότι εν τέλει το μόνο που έγινε είναι ότι μείναμε ουσιαστικά για 6 μέρες εδώ πέρα, αντί για 7. Γιατί χάσαμε την πρώτη μέρα στο Μαϊάμι. Ωραία. Αυτό είναι μεταξύ το μαχαίρι. Ενώ φαίνεται κοφτερό, δεν είναι καθόλου κοφτερό. Δεν κόβει. Και είναι το μόνο που έχουμε. Έτσι που... Έχουμε και βουτύρου. Ναι, το μόνο που έχουμε που θα μπορούσε δυνητικά κάποτε ίσως να κόψει κάτι. Το καλό είναι ότι άμα πάω να κοπώ, δεν θα κοπώ γιατί δεν κόβει. Okay. Και... Wow. Μέσα εδώ μια πολύ μεγάλη πύχη που λέει πάνω GoPro. Απίστευτο. Λοιπόν, εδώ μέσα τώρα υπάρχει ένα set από διάφορα πραγματάκια, ξεκινώντας με αυτήν την κάμερα εδώ πέρα που είναι μια GoPro και αν δεν κάνω λάθος είναι Hero 11. Δεν έχουμε καθόλου GoPro εδώ και πολλά χρόνια. Είχαμε μια DJI Osmo Pocket. Αυτή είναι η GoPro 11, η οποία μόλις επαλήθευσα ότι κόστησε 230 ευρώ. Είναι μεταχειρισμένη, έρχεται βέβαια με set με πολλά πραγματάκια μέσα και λειτουργεί κανονικά. Τουλάχιστον έτσι έχουν πει, θα την ανοίξω για να το επαληθεύσω. Την αγοράσαμε από eBay. Να πω ότι αν ήθελα να αγοράσω τη συγκεκριμένη κάμερα καινούρια σήμερα από Scrooge, κοστίζει 430 ευρώ. Αυτή είναι η χαμηλότερη τιμή που βρήκα στο Scrooge. Τώρα ψάχνοντας για να συγκρίνω με την Ελλάδα λίγο την τιμή. Και έχει και αδιάβροχη θήκη μέσα στη συσκευασία και τι είναι αυτό, μπαταρίες, 2 μπαταρίες οι οποίες είναι αυθεντικές GoPro. Πολύ ωραία και αυτή η θήκη για να τις φορτίζεις. Ωραία. Και εδώ μέσα υπάρχει και κάτι ακόμη που δεν είμαι σίγουρος γιατί εξυπηρετεί. Φαίνεται να μπορείς να αλλάξεις το μπροστινό τμήμα ή το πίσω τμήμα. Αυτό δεν είμαι σίγουρος τι ακριβώς ανταλλακτικό είναι, αλλά είναι κάποιο είδους ανταλλακτικό και υπάρχει και μια θικούλα εδώ μέσα από ό,τι φαίνεται, μέσα στην οποία υπάρχει κάποιος φακός που βάζεις μάλλον στην GoPro για να της αλλάξεις το χρώμα, φαντάζομαι. Ωραία, ωραία αυτά τα δωράκια που υπάρχουν επίσης μαζί με την κάμερα, μου άρεσε αυτό το set και ένα καλωδιάκι μέσα για φόρτιση.
Και τώρα ήρθε η ώρα του τελευταίου κουτιού, το βαρύ πυροβολικό. Ήρθε η ώρα να μάθουμε τι κρύβεται εδώ μέσα. Αν και έκανα και μια-δυο φορές λίγο έτσι spoil νομίζω, ανέφερα κάτι, δεν ξέρω αν το θυμάται κανείς, αλλά σε κάθε περίπτωση σε λίγο θα ξέρουμε τι υπάρχει εδώ μέσα. Αρχικά υπάρχει ένα χαρτί, στο οποίο αναφέρεται ακριβώς τι βρίσκεται εδώ μέσα. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι έχει πακεταριστεί πάρα πολύ καλά αυτό που βρίσκεται εδώ μέσα. Κάποιος ήθελε να εξασφαλίσει ότι δεν θα υπάρξει κανένας κραδασμός και κανένα πρόβλημα. Και κάπου εδώ μέσα βρίσκεται αυτό που αγοράσαμε. Απίστευτο, δεν έχω ξανασυναντήσει τέτοιο πράγμα. Είναι εδώ πακετάρισμα, απίστευτο. Έχω πάθει σοκ. Λοιπόν, είναι εδώ μέσα, το βλέπω δηλαδή. Αλλά πώς μπορώ να φτάσω σε αυτό που έχω αγοράσει. Σε τύλιγμα και κακό. Πόση ώρα πρέπει να τους πήρε να τυλίξουν με αυτόν τον τρόπο αυτό που αγόρασα. Και τώρα ήρθε η ώρα να αποκαλυφθεί νομίζω τι είναι αυτό που βρίσκεται εδώ πέρα. Είναι ένα λάπτοπ, ένα Microsoft Surface Book 2. Η περιπέτειά μας ξεκίνησε με ένα λάπτοπ σαν αυτό, το οποίο όμως έχει σαν πάνω του μπύρα και χάλασε το λάπτοπ μου, αλλά ήταν σε μια ενδιάμεση κατάσταση, εν τέλει χάλασε εντελώς και κατέληξα να αγοράζω ένα άλλο λάπτοπ πάνω στο πανικό μου, γιατί δεν μπορούσα να βρω αντικαταστάτη για αυτό το λάπτοπ εκεί που βρισκόμουν στην Κολομβία και αγόρασα αυτό εδώ το λάπτοπ που είναι ένα HP Pavilion επί 360, και αυτό το λάπτοπ τώρα θέλω να το πουλήσω, γιατί δεν με έχει υπηρετεί τόσο όσο το Surface Book. Βρήκα μια πολύ οικονομική εναλλακτική εδώ πέρα να αγοράσω αυτό το Surface Book 2, το οποίο θα αντικαταστήσει εκείνο το λάπτοπ που αγόρασα προσωρινά μέχρι τώρα. 13 ίντσες οθόνη με το ειδικό πληκτρολόγιο βάση που έχει μέσα και την κάρτα γραφικών GTX 1050. Αυτό το laptop όταν πρωτοβγήκε, παρεπτόντως i7 επεξεργαστής i7 8ης γενιάς 512 GB SSD δίσκος, όταν πρωτοβγήκε αυτό το laptop, το συγκεκριμένο μοντέλο, κόστιζε περίπου 2.100-2.300 ευρώ το 2019, πριν αρκετά χρόνια βέβαια πλέον. Αλλά ουσιαστικά τώρα, αν πάω να το βρω μεταχειρισμένο κάπου, π.χ. στο Scrooge που έριξα μια ματιά προηγουμένως, κοστίζει 700 ευρώ εκεί, μεταχειρισμένο έτσι, σε πολύ καλή κατάσταση. Εντάξει, φαντάζομαι να μπορείς να βρεις πιο φθηνά. Αλλά εγώ το συγκεκριμένο το βρήκα με 200 ευρώ. Το πήρα για 200 ευρώ εδώ στο eBay. Refurbished ας πούμε κλπ. Τώρα θα μου πάρει λίγη ώρα βέβαια να φτάσει στο laptop. Είναι πολύ καλά τηλεγμένο από ό,τι βλέπω. Και εγώ έχω άλλο ένα ολόιδιο laptop, το οποίο έχει σπασμένη οθόνη, ραγισμένη και έχει χαλάσει το touchscreen, αλλά κατά τα άλλα λειτουργεί. Το έχει επισκευάσει ένας τεχνικός, αλλά έχει κάποια θεματάκια αυτό το laptop, οπότε θα το δώσω για ανταλλακτικά και το αντικαθιστώ με ένα ίδιο, που είναι αυτό εδώ, το οποίο κόστησε 200 ευρώ. Και εγώ θα μπορέσω μάλλον να πάρω και κάποια για το προηγούμενο που είναι χαλασμένο, που θα τους το δώσω για ανταλλακτικά. Και έτσι δεν θα είναι 200 ευρώ, θα είναι 200 μείον όσα καταφέρω να πάρω για εκείνο το laptop. Αυτό λοιπόν είναι ο αντικαταστάτης. Κάναμε ακριβώς το ίδιο με το laptop της Νίκης. Τώρα η Νίκη έχει το Surface Book 3, που είναι λίγο καλύτερο για επεξεργασία βίντεο, και εγώ έχω το Surface Book 2, που μπόρεσα να πάρω έτσι την μικρή οθόνη που ήθελα πάντα, 13 ίντσες, για να είναι πιο φορητό, πιο βολικό. Θα το δοκιμάσω βέβαια να σιγουρευτούμε ότι είναι όλα ok και λειτουργούν, γιατί αν δεν λειτουργούν θα πρέπει να τα στείλουμε πίσω. Και θα πρέπει δηλαδή να τα πακετάρουμε πάλι στα πακέτα τους και να τα πάμε να τα στείλουμε πίσω. Συνήθως υπάρχει μια ετικέτα που μπορούμε να επιστρέψουμε ένα προϊόν εφόσον είναι δωρεάν η επιστροφή κλπ. Που συνήθως είναι μέσω eBay και Amazon, ιδίως άμα δεν δουλεύει. Αλλά εμείς επειδή μεθαύριο φεύγουμε από τη χώρα, είμαστε νομάδες, διαρκώς μετακινούμαστε. Αυτό για να το οργανώσουμε ήταν αρκετά πολύπλοκο, γιατί θέλαμε να έρθουν κάποια προϊόντα ενώ λείπαμε και δεν είχαμε έρθει ακόμη στη χώρα από το Puerto Rico, που βέβαια θεωρείται μέσα στη χώρα των ΗΠΑ, αλλά τέλος πάντων δεν είχαμε έρθει ακόμη στο Μαϊάμι από το Puerto Rico, και φτάναν κάποια πράγματα τις προηγούμενες μέρες και είχαμε οργανώσει με τη σπιτιού νοικοκυρά ότι θα φτάσουν στο κτίριο, ότι θα τα παραλάβει ένας άνθρωπος στη ρεσεψιόν, γιατί ούτως ή άλλως υπάρχει ρεσεψιόν εδώ, και πώς θα
φτάνανε και θα τα δεχόντουσαν οι άνθρωποι στη ρεσεψιόν, έπρεπε να είναι το όνομα της σπιτιονοικοκυράς. Από κάτω να έλεγε το δικό μας το όνομα να αναγράφεται για να μπορούμε να ξεχωρίσουμε ποια είναι για τη σπιτιονοικοκυρά και ποια για μας. Και εν τέλει κάποια φτάσαν πριν φτάσουμε και τα υπόλοιπα φτάσαν ενώ ήμασταν εδώ. Και τώρα νομίζω ότι αισίως θα είχα δει όλα εκτός από ένα. Θα πάω να ρωτήσω αύριο κάτω αν έχει φτάσει. Είναι μια ειδική θήκη για την GoPro που σου επιτρέπει να έχεις το δικό σου μικρόφωνο συνδεδεμένο με Bluetooth. Οπότε αυτό δεν θα γίνει τώρα unboxing. Ελπίζω να το βρούμε κάπου και να είμαστε εντάξει. Αλλά κατά τα άλλα η οργάνωση ήταν πολύ καλή. Μας επέτρεψε να εξοικονομήσουμε πολλά χρήματα και ταυτόχρονα κόπο και χρόνο. Γιατί αντί να πάμε σε καταστήματα και να ψάχνουμε να βρούμε κάποια λύση από εδώ και από εκεί, φτάσαν όλα στο σπίτι μας εδώ πέρα. Και μπορούμε να πούμε ότι αυτό το κομμάτι που είχαμε προσχεδιάσει κιόλας η αλήθεια είναι, θέλαμε να περάσουμε το Μαϊάμι με σκοπό επίσης να κάνουμε μια ανανέωση των ηλεκτρονικών μας γιατί βγαίνει πιο οικονομικό εδώ πέρα. Και πετύχαμε το σκοπό μας, απλώς ήταν κάτι που ήθελα να αναφέρω γιατί συχνά νομίζουμε ότι ο νομαδικός τρόπος ζωής, η ζωή τέλος πάντων ως νομάδων που έχουμε, ότι είναι απλή και δεν έχει πολλά ενοχλητικά εμπόδια διαρκώς. Και ήθελα να το τονίσω αυτό. Υπάρχουν διαρκώς πολλά μικρά ενοχλητικά εμπόδια και τα λύνουμε ένα βήμα τη φορά. Όπως? Με καλό σχεδιασμό. Όπως για παράδειγμα ότι κάποιος σου λέει ότι δεν μπορείς να παραλάβεις κάτι στο σπίτι σου. Στο Airbnb που μένεις, απαγορεύεται να παραλάβεις. Κάτι άλλο? Δεν ξέρεις τι να κάνεις με τα σκουπίδια. Είναι το κλασικό πρόβλημα της νίκης. Πού να πετάξεις τα σκουπίδια, αν γίνεται ανακύκλωση ή αν δεν γίνεται ανακύκλωση. Αν το νερό της βρύσης πίνεται. Πίνεται ή δεν πίνεται. Ο ένας λέει εγώ δεν θα το πίνω, ο άλλος λέει εγώ το πίνω, το πίνεις, δεν έχεις θέμα, κάποιοι έχουν θέμα. Δηλαδή μετά να ρωτιέσαι, έχω κάποιο θέμα, ήταν η βρύση, τελικά ήταν το νερό της βρύσης. Αυτό είναι ένα θέμα ενοχλητικό με το νερό. Μπορείς να το λύσεις βέβαια, αγοράζοντας πάντα εμφιαλωμένο νερό και έτσι δεν θα έχεις αυτό το θέμα. Απλώς θα πρέπει να κουβαλάς μετά νερό. Αυτό είναι Και ένα να πληρώνεις. Ναι, και να πληρώνεις και να κουβαλάς 10 λίτρα νερό, ας πούμε, στο σπίτι σε μπουκάλια και τέτοια που είναι επίσης ενοχλητικό. Είναι αμέτρητα, εντάξει, τώρα να αρχίσω να το σκέφτομαι, μπορούμε να κάνουμε διάλεξη εδώ πέρα, αλλά θα ήθελα να μην το κάνουμε τώρα τουλάχιστον, για να προλάβω να ελέγξω αν λειτουργούν τις συσκευές, γιατί το κερασάκι στην τούστα είναι ότι αυτό το λάπτοπ τώρα θα γίνει το νέο μου λάπτοπ από αύριο και επειδή θέλω να πουλήσω το άλλο λάπτοπ αύριο, θέλω να περάσω όλα τα δεδομένα από το ένα στο άλλο, να κάνω test drive αυτό ταυτόχρονα ότι δουλεύει μια χαρά και να πουλήσω το δικό μου αύριο. Οπότε όλα θα γίνουν πολύ άμεσα και έτσι έχουμε πολλή δουλειά.